εδώ ή θα είναι από το κεράκι πίσω. Εδώ τώρα θα προσέξουμε να πάμε από μια πιο χαμηλή δυναμική σε μια πιο, ας πούμε, ψηλή δυναμική του χώρου. Στην αρχή, επειδή βγαίνουμε, χαιρετιόμαστε, κοιταζόμαστε, έχουμε τη μουσικούλα, θα πάμε σε ένα ήρεμο mode, να το πω ελληνικά. Δηλαδή, ό,τι κάναμε και πριν, αλλά ο καθένας στο κυκλάκι του. Και ούτως υπήν, πάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, σωστά είναι δέκια. Ωραία, και εδώ, το μαντιλάκι είχαμε πολλές στροφές. Και για τον άντρα και για την γυναίκα. Δηλαδή, ο άντρας θα έκανε στροφές προς τα δεξιά, ήρεμες στροφούλες, και τη γυναίκα προς τα αριστερά, ως επιτοπλίστων. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Ήρεμα, μην βάζετε σκρυπήματα από τώρα. Οικονομία στο χορό, έτσι. Ωραία. Πάμε, στροφούλα, πιάσε το μαντί το φανταστικό. Και πάμε στροφούλα, εξωτεριών ο άντρας. Ντου, παπα, ντου, παπα, ντου, παπα. Αριστερά τη γυναίκα. Ντου, παπα. Κάνεις καλή μια έτσι. Γλυκούλα σαν τη χρύσα. Ντου, παπα, ντου, παπα, ντου, παπα, ντου, παπα, ντου. Στοπ, εδώ, για λίγο, μπορείτε να παίξετε και με τις παραλλαγές που ξέρετε από τους ηρτούς της μικρασασίας της Ερυθρέας που έχετε κάνει. Πίσω, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μία-δύο φορές και μετά πάλι να σπάσω και να το φέρω στον κύκλο. Για να δούμε λίγο τώρα. Στο κομμάτι το μπροστά και πίσω. Πάμε λίγο. Προσαρμόζω στο θεϊκό μου σώμα. Και μπορούμε να κάνουμε αυτά τα ζυγζάκ. Εδώ λοιπόν, στο κομμάτι που έχουμε του ηρτού του ζευγαρωτού, που χορεύεται πάντα ζευγαρωτός, από αυτούς που ξέρουμε, γιατί αυτοί που δεν ξέρουν το χρέψουν στον κύκλο, είναι το διάσημο σε εμάς, το Σγουρέ Βασιλικέ μου. Ένα γαμήλιο τραγούδι που είναι, ας πούμε, το must, έτσι, από τα highlights, από τις κορυφαίες στιγμές στο στη στιγμή του γλεντιού μετά το γάμο. Εδώ λοιπόν, όταν αρχίσουμε να τραγουδάμε το τραγούδι στο συγκεκριμένο, το τραγουδάμε όλοι και τα βήματα μας γίνονται σχεδόν περπατητά. Το μαντιλάκι ή το κρατάει ο άντρας και το βάζει πίσω από τον ωραίο το βέλτο, είτε το δίνει στη γυναίκα και το κρατάει ή εδώ ή σε το ένα χέρι στη λαβή εδώ και το άλλο χαμηλά και αρχίζουν βηματάκια αντικριστά, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6. Όπα. Χεράκια πίσω. Και πάμε στο τελείως περπατητό. Εδώ. Πιο περπατητό. Ξέρανε το. Έτσι. Και πολλές στροφούλες. Βόλιου. Στροφούλες. Επίσης δεν είπα, συνεχίζετε να χορεύετε και όταν μιλάω, ότι δεν έχουμε μόνο σχέση άντρα ή γυναίκας εδώ. Δηλαδή μπορώ να χορεύω άντρας με άντρα και γυναίκα με γυναίκα. Είναι unisex χορός. Έτσι. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ω, δα, δα, ω. Πάμε στο μπροστά. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Πάμε και το zigzag. 1, 1. Αυτή η γυναίκα δεν τελειώνει. Πρόεδρε, κυρώσεις. Αυτοκόλλη δεν τους δώσει. Στην επαναφορά κυκλάκι. Τατα, ταρατατα, ταρατατα, ταρατατα. Σγουρέ Βασιλικέ μου και ματσουράνα μου. Εσύ θα με χωρίσει.
άνθρωπος που έχει δει τη γιαγιά του, τον παππού του, τη μαμά του, τον παπά του να το χορεύουν και το έχει πάρει και σ' αρέσει, θα το χορέψει έτσι. Και ξέρει και ο άλλος απέναντι. Αν όχι, θα το χορέψεις την πρώτη, αυτό που κάναμε στην αρχή, δεν θα πιάσει πάλι το δευτεροχορευτή, αλλά θα ζητήσεις τη δυναμική. Θα βγει δηλαδή ότι κάναμε πριν στο συρτό. Έτσι. Αυτό θα δείτε να πάτε στην Ικαρία πάρα πολύ τώρα. Δεν θα δείτε αυτό που θα κάνουμε, το παλιό το βήμα. Όταν λοιπόν ακούσαμε το και είστε υποψιασμένοι κάτω το 95, θα κάνουμε το εξής, το οποίο το βρίσκουμε και στην Ικαρία και στην Ικαρία. Τσι, τα, τσι, πάμε. Τα, τσι. Κάντε το ανοιχτά όλοι και μετά το βάλουμε στο χρυσό. Κράτημα, τα, κράτημα, τα, κράτημα και περνάει το πόδι μπροστά. Μην μου κάνετε όπως μου κάνουν οι Γερμανοί. Τα. Περνάει το ποδαράκι. Όταν είμαι άντρας, της χερούκλης νυψία, ορμητικά, έτσι γεμάτος, δηλαδή θέλω να την ρουφήξω τη ζωή ένα πράγμα. Τσι, τα, τσι. Όταν είμαι γυναίκα, θα σας ακολουθήσω το ίδιο το στυλάκι, το χαμηλοβλεπούσι που λέμε τώρα, ή έτσι όπως κάνουν πολύ και στις Κυκλάδες, ένα άξος κύθνος, γεράκι εδώ, ή έτσι, τι άλλο έχουμε, ή το μαντιλάκι μπροστά, πολύ ωραία. Πάμε γυναίκες, σας θέλω χειραφετημένες, πάμε. Ένα, με μια υποψία χειραφέτηση. Ένα, δύο, ωραία. Τώρα εδώ, οι άντρες γενικώς δεν πολύ κάνουν πράγματα. Ζήτημα να έχω δει, ξέρω εγώ, 5 φορές στη ζωή μου, κανέναν πολύ, αυτό που λέμε κάτω, αυτό που πεταχτούρει, αυτό που πετάει στο χορό, πατεύει στο χορό, να κάνει κανένα χτυπηματάκι, ξέρω εγώ, εδώ, δηλαδή, τσι, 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 στο σπανιό. Πάμε και χοπ, τελείωσε αρτεφτά. Σε αρτεφτά λίγο στο φρικτό. Χοπ, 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 χοπ,